Η εκπομπή είναι μια προσφορά από το Moskopolis Winery. Στα ημιορεινά της Θεσσαλονίκης και στο Μονοπήγαδο, το Moskopolis Winery αποτελεί ένα κρυφό προορισμό για τα ηνικά πράγματα που θα αποκαλυφθεί με διάβγεια στις σημερινές ιστορίες για τον ουρανίσκο. Με θέα τον Όλυμπο και με εμβόλυμες εικόνες από τον τρίκο της 3ης Οκτωβρίου, τα μπελοτόπια δεν είχαν μόνο αισθητικό αλλά και άκρος ποιοτικό αποτέλεσμα, το οποίο θα επιβεβαιωθεί απόλυτα στο ποτήρι. Καλημέρα, Θοδωρή, στο φανταστικά κρυό Μονοπήγαδο. Καλώς όρισες στο ενωπείο μας. Να είσαι καλά. Ξυρίζεσαι μαλακά κατευθείαν, έτσι. Αυτό ακριβώς είναι που δίνει και δροσιά στα κρασιά μας. Παρόλο το αδιανόητο ψύχος, νομίζω θα έχουμε μια πολύ θερμή μέρα. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Τέλεια. Πάμε. Θοδωρή, φέρεις ένα πολύ βαρύ όνομα του Δόκτωρος Γερμάνη, που η υπογραφή του δηλωμένα και άδειλα είναι σε ένα πολύ μεγάλο μέρος του ελληνικού αμπελώνα. Πολλοί δεν το ξέρουν αυτό, μην πω οι περισσότεροι, αλλά είναι ένας πολύ μεγάλος εργάτης που έχει αφήσει το έργο του στα ηνικά πράγματα με έναν δικό του προσωπικό τρόπο. Ισχύει, Παύλο, και η αλήθεια είναι ότι είναι ο λόγος ύπαρξης του Ηνωπίου ο πατέρας μου. Εδαφολόγος, χημικός εδαφολόγος, σύμβουλος αμπελουργίας πάνω από 35 χρόνια σε όλη την Ελλάδα. Συνοδοιπόροι στο όλο εγχείρημα του Moskopolis, ο γαμπρός μου Δημήτρης Παραλίδης και η αδερφή μου Αλίκη. Και όλοι μαζί ξεκινήσαμε το 2016, αλλά όπως είπες, κουβαλώντας μια εμπειρία ανυπολόγιστη και ανεκτήμητη στις πλάτες μας. Moskopolis. Εμένα προσωπικά η λέξη Moskopolis μου φέρει ρίγη συγκίνησης. Υπάρχουν πολλά που με συνδέουν με αυτό τον τόπο. Πες μας, από πού ορμόμενοι πήρατε αυτή τη λέξη και την βάλατε σαν μότο, σαν όλο το εινοποιητικό σας γίγνεσθε κυμαίνεται γύρω από αυτή τη λέξη. Πάλι θα πω ότι είναι μια ιστορία η οποία δεν είναι γνωστή. Η Μοσχόπολη είναι υπαρκτή, την ξέρεις εσύ, βλαχοπολιτεία του Μεσαίωνα, ξακουστεί για τους εμπόρους τους, για τα γράμματα, για τις τέχνες, η Αθήνα της τουρκοκρατίας όπως έχει χαρακτηριστεί. Είναι ο τόπος καταγωγής της οικογένειάς μας. Και η μητέρα μου και ο πατέρας μου κατάγονται από την εξακουστή Μοσχόπολη. Είναι μια ευκαιρία για μας να δώσουμε ευκαιρία στον κόσμο να ψάξει για αυτή την ιστορία. Αυτή είναι η μία πτυχή. Η άλλη πτυχή είναι η ίδια η λέξη. Είναι η πόλη των αρωμάτων, των γεύσεων, η πόλη που μοσχομυρίζει. Τι πιο ταιριαστό για το κρασί. Εξαιρετικός συσχετισμός. Και ιστορία μέσα, αλλά και πρακτικότητα, έτσι. Και κάτι το οποίο αποτυπώνεται στο κρασί εκ των όνου κάνευ. Μοσχομυριστά αρώματα. Είμαστε στο Μονοπήγαδο. Σε ποια περιοχή είναι το Μονοπήγαδο και δεν ξέρω ο κόσμος πού είναι το Μονοπήγαδο, τέλος πάντων, έτσι. Πάλι για ιστορία που δεν είναι γνωστή. Το Μονοπήγαδο βρίσκεται στη Θεσσαλονίκη και ακόμα οι 9 στους 10 Θεσσαλονικής δεν το γνωρίζουν.
Είναι ένα μικρό χωριό στα 500 μέτρα υψόμετρο βρισκόμαστε, στα όρια με τον νομό Χαλκιδικής. Εδώ βρεθήκαμε γιατί εδώ φύτεψε ο πατέρας μου, όταν ακόμα ζούσε ο παππούς, το πρώτο μας αμπέλι. Ο παππούς, να το πω και αυτό, ο παππούς Θόδωρος ήταν με σπουδές στη Γαλλία πάνω στην γεωπονία και την αμπελουργία. Είναι ο πρώτος που αγάπησε πρακτικά το αμπέλι και το μετέδωσε. Τραβάει πάρα πολύ μακριά, έτσι. Η γραμμή τραβάει πολύ πολύ πίσω. Ακριβώς. Οπότε όταν μελετούσε ο μπαμπάς μια ζώνη όπου θα μπορούσε να φυτέψει αμπέλια για παραγωγή ποιοτικών κρασιών, ήταν το πρώτο που τσέκαρε στην ατζέντα του. Οπότε εδώ φύτεψε το πρώτο το αμπέλι το 1999. Έφηβος ακόμα εγώ, θυμάμαι, έχω εικόνες ακόμα όταν το φυτεύαμε μαζί με τον παππού. Εδώ λοιπόν μπήξαμε τη σημαία, έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Όταν έκανε ο μπαμπάς τη μελέτη εδώ πέρα της περιοχής, ήταν και η δροσιά που μας δίνει το υψόμετρο. Είναι και το παιχνίδι που κάνει το βουνό με το θερμαϊκό, που έχει πάντα ένα ελαφρύ αεράκι να πηγαίνει ακόμα και τις πολύ ζεστές μέρες του καλοκαιριού. Εννοείται τα βράδια είναι πάντα δροσερά. Κουβερτούλα βραδάκι, έτσι. Ακριβώς, ακριβώς. Και επίσης τα εδάφη, που εντάξει είναι το στοιχείο του πατέρα μου, η εδαφολογία, είναι πετρώδη, εδάφη τα οποία είναι τα πιο κατάλληλα για καλλιέργεια αμπελιών. Και δεν είναι τυχαίο, αργότερα το μάθαμε αυτό, ότι οι παλιοί, τη ζώνη που έχουμε φυτέψει εμείς, τη λέγανε αμπέλια. Όπα. Όταν ήρθαμε εμείς δεν υπήρχε τίποτα, αλλά παλιά ήταν μια ζώνη όπου καλλιεργούσαν αμπέλια. Η σοφία των παλιών. Πάρα πολύ ωραία. Αν δεν ήξερε ο Δόκτωρ Γερμάνης που θα στήσει τα αμπέλια του, ποιος τα ξέρει τέλος πάντων. Αλίμονο. Και το απέδειξε επιστημονικά πλέον τη σοφία των παλιών. Έξι. Δεν λέω το άλλο. Είναι σόκινε λοιπόν. Αλλά είναι το κρασί με το οποίο γίνατε γνωστοί, αφήσατε το στίγμα σας και είναι το κρασί το οποίο με ερέθησε να έρθω κοντά σας. Μου το είχε προτείνει να το δοκιμάσω ο Ανέσης Χαϊτίδης και μου έκανε φοβερή εντύπωση. Θυμάμαι χαρακτηριστικά την χρονιά του 2016 και ήταν μια καραμπινάτη χρονιά. Έχω ακόμα φιάλες, οι οποίες όχι ζουν και βασιλεύουν, είναι ακόμα σε μια κατάσταση εξαιρετική. Δεν το ανοίγουμε, να δούμε τι τρέχει. Είναι το Μοσχόπολης 6. Είναι ένα blend ασύρτικο με ξινόμαυρο. Βέβαια, ασύρτικο είναι κατά βάση. Το ξινόμαυρο έρχεται ως ένας ρυθμιστής οξύτητας, ένα 5-10% ανάλογο στη χρονιά. Δηλαδή, αν έχουμε θερμές χρονιές θα έχει λίγο παραπάνω. Αν έχουμε πιο δροσερές χρονιές, λιγότερο. Γιατί η ζέστη, ειδικά η έντονη ζέστη του καλοκαιριού, μπορούν να επηρεάσουν την οξύτητα στα κρασιά και μας αρέσει η δροσιά, μας αρέσει η οξύτητα. Θα αναλογώ ότι κόβεται ένα μπάτς πράσινο από ξινόμαυρο, έτσι, για να έχει οξύτητα η οποία είναι ψηλή και να τονώσει το κρασί. Ούτως ή άλλως δεν το έχει πολύ ανάγκη το ασύρτικο, να τα λέμε αυτά. Αλλά το ξινόμαυρο σε μια έτσι πρώιμη κοπή έχει ακόμα πιο δυναμική οξύτητα. Το ασύρτικο όντως έχει έμφυτη έντονη οξύτητα, απλά σε πολύ ζεστές χρονιές, ειδικά στην ηπειρωτική Ελλάδα, αυτό πολλές φορές επηρεάζεται. Και για να μην γίνεται το κρασί, αυτό που λέμε flat, πάντα το ξινόμαυρο είναι comes to the rescue που λένε, ο σωτήρας. 6 τι σημαίνει? 6 είναι οι μήνες παραμονής σε γαλλικά δρύνα βαρέλια. Τα βαρέλια μας είναι μόνο εν μέρη καινούρια, σε αυτό το κωδικό, κατά το 1/4 περίπου. Τα υπόλοιπα είναι χρησιμοποιημένα αρκετές φορές, δηλαδή κάνουμε στο λευκό χρήση 3 και 4 φορές το ίδιο βαρέλι. Και τα ίδια βαρέλια μετά περνάνε στο ροζέ και γίνονται αρκετές χρήσεις. Θέλουμε να έχουμε όσο γίνεται λιγότερο την επίδραση του βαρελιού, του ξύλου στο κρασί, αλλά να μας δώσει όμως και την απαραίτητη ορίμανση που θέλουμε. Θα δοκιμάσουμε τη σοδιά του 2023. Κατά την άποψή μου είναι ακόμα πολύ φρέσκο. Δεν θα προσποιηθώ ότι την έχω δοκιμάσει. Την έχω δοκιμάσει. Ήταν μια καταπληκτική χρονιά. Νομίζω ότι η πιο κοντινή ή η family αν θέλεις με το 16. Αλλά εδώ εμπεριέχει και τη σοφία, έτσι, και τα χιλιόμετρα που έχετε κάνει μέχρι τώρα. Οπότε νομίζω ότι μπορεί να πάει ακόμα καλύτερα. Λοιπόν, τα πετρόλια έχουν βγει. Τα πετρόλια έχουν βγει ήδη. Και από την τελευταία φορά που το δοκίμασα είναι ακόμα πιο έντονα. Δηλαδή έχουμε ένα TDN εδώ το οποίο είναι πεντακάθαρο, το ακούμε, μας λέει ότι είμαστε εδώ και θα αναπτυχθούμε κι άλλο, κύριοι, να ξέρετε. Μύτη ασύρτικου, όπως και να το κάνουμε. Πάρα πολύ πράο το βαρέλι, πολύ γαλήνιο, πολύ ήρεμο. Δεν μας υπομνύει τόσο πολύ την υπόστασή του.
Το Δωρή νομίζω θα γίνει καλύτερο το 16. Και εγώ έτσι πιστεύω. Νομίζω θα γίνει καλύτερο. Δηλαδή έχει κάποιους μήνες που το δοκίμασα, όχι πάρα πολύ καιρό, αλλά ήδη βλέπω ότι είναι σε μια κατάσταση που είναι σπαρταρά, είναι νέο το πλασματάκι. Πόσο μεγάλη διάρκεια έχει. Θα γίνει καταπληκτικό. Συγχαρητήρια. Εισηγείαν. Τέτοια σύρτικα θέλουμε να βλέπουμε από την υπηρετική Ελλάδα που να κοντράρουν εφάμιλα την Σαντορίνη. Οι αριθμοί εξητάρουν το εινοποιείο Μοσκόπολης και εξητάρουν και τον ουρανίσκο μας επίσης, με αποτέλεσμα οι αναγραφόμενοι μήνες στην ετικέτα να μετουσιώνονται σε νοστιμιά στο ποτήρι. Βλέπω ότι η αριθμολογία σας ερεθίζει. Όλο νούμερα. Τι είναι αυτά τα νούμερα? Λοιπόν, αρχικά να πούμε ότι αγαπάμε ξινόμαυρο. Οπότε θα δοκιμάσουμε ένα ροζέ με βάση το ξινόμαυρο και ο αριθμός, όπως είπαμε και στο Μοσκόπολης 6, είναι ο αριθμός των μηνών που το κρασί μένει στο βαρέλι. Υποδηλώνει την παραμονή στο βαρέλι. Ακριβώς. Με τη διαφορά εδώ ότι τα βαρέλια είναι τα ίδια βαρέλια που χρησιμοποιήθηκαν στο λευκό, οπότε δεν έχουμε καινούργιο, έχουμε πολλές χρήσεις βαρελιών. Γιατί δεν θέλουμε σε καμία περίπτωση να μας επηρεάσει το φρέσκο χαρακτήρα που έχει το ροζέ κρασί. Δεν μας αρέσει η βανιλάδα. Ακριβώς. Και θέλουμε όμως από την άλλη να θασέψουμε την οξύτητα, την έντονη που έχει το ξινόμαυρο. Και αυτό θα μας δώσει και ένα κρασί το οποίο είναι έντονα γαστρονομικό. Μια χιλισούλα την βλέπω εδώ, Ναι. Κάνουμε... Δεν είμαστε προβενσάλ τύποι. Δεν μας νοιάζει τόσο πολύ. Θέλουμε να έχει βέβαια αυτό το χαλκίζον, το σωμόν χρώμα, αλλά αναλόγως στη χρονιά δεν είναι ότι θα εστιάσουμε τόσο πολύ χρωματικά. Θέλουμε τα αρώματα, τις γεύσεις, την πολυπλοκότητα. Αυτό που λέμε εδώ είναι ότι μας ενδιαφέρει αρχικά να φτιάξουμε ένα ωραίο κρασί και μετά να είναι ροζέ. Βανίλια γιοκ. Υπάρχει μια υπόμνηση ξύλου. Υπάρχει ένα πολύ ωραίο αρωματικό δυναμικό. Και για να δούμε τι μας λέει. Γιάμι. Καταρχάς να πούμε ότι είναι νόστιμο. Δεύτερον, ότι είναι στρογγυλό. Τρίτον, ότι είναι ισορροπημένο και θα έλεγα τακτοποιημένο. Σωστό φρούτο, σωστή δοσολογία στην οξύτητα, σωστή ένταση. Ένα κρασί το οποίο θα έχει τα χρονάκια του, να πάει μπροστά εννοώ. Ακριβώς. Και να μας δώσει πράγματα. Θοδωρή, πίσω από τις καλαμιές, πιθάρια και αμφορείς. Παύλο, εδώ έχουμε τα πιθάρια μας. Είναι χειροποίητα παραδοσιακά πιθάρια που φτιάχνονται στην Κρήτη, ειδικά για κρασί και λάδι. Δίπλα εδώ στο ριάκι, όπως θα ακούσεις, έχουμε λοιπόν να ξεκουράζεται το κρασί. Τα κρασιά που φτιάχνουμε εδώ είναι η αιώρα και έχουμε το ασύρτικο, τη μαλαγουζιά, το ξινόμαυρο και το μαυροτράγανο. Ελληνικές ποικιλίες φτιαγμένες όπως φτιαχνόντουσαν για αιώνες σε αυτή τη γη. Τα μπελοτόπια έδειξαν την εμπειρία και τη σοφία του πρεσβύτερου δόκτωρος Γερμάνη, διαμορφωμένα μοναδικά με τον δικό του τρόπο. Θοδωρή, όταν πριν χρόνια είχα δει φωτογραφία από τα κλίματα εδώ, σκέφτηκα καλά, αλμπερέλο στην Ελλάδα. Ερχόμενος εδώ βλέπω ότι πρόκειται για ένα υβρίδιο μεταξύ αλμπερέλο και πέργολας. Τι σύλληψη είναι αυτή? Λοιπόν, ναι, αυτό είναι έμπνευση του μπαμπά μετά από 30 χρόνια δουλειάς πάνω στους αμπελώνες σε όλη την Ελλάδα. Να φανταστείς, είναι τόσο πρωτοποριακό και καινοτόμο, όχι μόνο για τα ελληνικά δεδομένα, αλλά για παγκόσμια δεδομένα που δεν έχει καν όνομα ακόμα, δεν έχει βαφτιστεί. Δεν το έχω δει πουθενά. Ναι. Και γι' αυτό το σκέφτηκα έτσι, σαν υβρίδιο μεταξύ αλμπερέλο και πέργολας. Είναι όντως σηκωμένα σε ύψος, είναι στα 1,80 ύψος και τα τσαμπιά κρέμονται πρακτικά εδώ ψηλά και είναι μόνιμα καλυμμένα από το φύλλωμα από πάνω που θα το δούμε την Άνοιξη. Και δεν γίνεται κανένα είδος παρέμβαση εδώ πέρα από το κλάδεμα. Ούτε κορφολόγημα, ούτε τίποτα. Χρησιμοποιούμε αυτόν τον αέρα που αισθάνεσαι, ο οποίος είναι μόνιμος εδώ πέρα και λόγω του ύψους και του ανοίγματος κάνει τέλειο αερισμό.
Και είναι βασικά οι αρχές της αναγεννητικής αμπελουργίας εδώ που εφαρμόζουμε. Βιολογικά πάντα, οπότε έτσι μπορούμε και έχουμε και χορτοκοπή μέσω τη χρήση προβάτων, όπως τα είδες. Οπότε στην ουσία δεν χρησιμοποιούμε καν τρακτέρ για να κόψουμε τα χόρτα, για να φανταστείς. Τέλεια. Όλα ένα οικοσύστημα πλασμένο αρμονικά. Ακριβώς, ακριβώς. Από την παραγωγή στην κατανάλωση. Και βλέπω τα οντίδια εδώ τα οποία παίρνουν τον υπνάκο τους, μακάρια, για να ξεκουραστούν το χειμώνα. Μας έχουν δώσει αυτό το ζουμάκι και τι είναι αυτό το 18 πάλι βρε, αριθμό λάγνη. Λοιπόν, έχεις δίκιο, Παύλο. Εδώ γεννιέται το Μοσχόπολης 18. Είναι το εμβληματικό κρασί του Ινοποιείου. Βιολογικός ξηρικός αμπελώνας, όπως θα δεις, στα 500 μέτρα υψόμετρο. Το 18 είναι 18 μήνες παραμονή στα... Το έχουμε μάθει το παραμύθι. Το μάθαμε πια, μετά από το 6 το 18 και αυτή είναι και η σύνδεσή τους, γιατί τα ίδια βαρέλια είναι που θα χρησιμοποιηθούν. Εδώ λοιπόν στον αμπελώνα υπάρχει φυτεμένο και το μαυροτράγανο και το σειρά, 50-50 περίπου, αναλόγως είναι field blend, δηλαδή αναλόγως το τι θα δώσει η χρονιά. Και λίγο καλομάτι. Και λίγο καλομάτι, ναι. Θα δοκιμάσουμε λοιπόν το κρασί της Σοντιά του 2021. Κανονικά θα έπρεπε να τους δώσουμε λίγο χρόνο να αεριστεί σε μια καράφα, αλλά... Είμαστε ανυπόμονοι. Πάμε προς το βαθύ ρουμπινί, έτσι, σε κάθε περίπτωση, και όπως μας έχει συνηθίσει η ετικέτα και το αποδεικνύει περίτρανα, Μοσχόπολης, ασφαλώς. Κρασί πλούτου, συμπίκνωσης, ισχύος, δομής, χωρίς να παραλείπει καθόλου την νοστιμιά, βαθιά νοστιμιά που δίνει η ετικέτα του 18, που εδώ νομίζω ότι η χρονιά και το φινίρισμα είναι εξαιρετικό και οι τανίνες είναι πολύ γλυκές και όλα είναι καλά. Έχω το πρόβλημα ότι δεν μπορώ να το καταπιώ. Θέλω να το έχω στο στόμα, να το έχω. Πρέπει να το κάνεις κάποια στιγμή, να το ξέρεις αυτό, έτσι. Λοιπόν, η υπέροχη χρονιά σας, νομίζω ότι κάθε φορά η σοφία των προηγούμενων εσοδιών σας καθοδηγεί για τις επόμενες και κάτι μου λέει ότι αυτή η σοδιά θα είναι από τις πολύ δυνατές και θα μείνουν σε πολύ ψηλά στάνταρτς. Οπ, μας την πέσανε. Οπ. Οι έτερες δυνάμεις του Ινοποιείου κατέρχονται. Παιδάκια, τι κάνετε? Πώς είμαστε? Πώς είμαστε? Γεια σου, Παύλε. Η Αλίκη, η αδερφή μου, και ο γαμπρός μου ο Δημήτρης. Γεια σου Δημήτρη, γεια σου Αλίκη. Νομίζω ότι πρέπει να σας φιλέψουμε και εσάς, έτσι. Εννοείται. Είμαστε πανέτοιμοι. Λοιπόν, η σοδιά σας αυτή ήταν εξαιρετική, Δημήτρη. Νομίζω ότι είναι από τις πιο δυνατές και μέλεται μάλλον να μείνει στις πολύ καλές, πολύ νέα, λεχούδι ακόμα, αλλά με ήδη δυναμική η οποία θα μας αφήσει άφωνος. Ησυχία λοιπόν. Ησυχία, παιδιά. Φεύγοντας από το Μονοπήγαδο, η επίσκεψή μας σε μία από τις πιο σημαντικές ηνικές οντότητες της πόλης της Θεσσαλονίκης ήταν κάτι παραπάνω από επιβεβλημένη. Βρισκόμαστε στον παράδεισο των εξωτικών φιαλών. Είμαστε στο Wine House στην Πηλαία, John Kennedy 7. Και έχουμε τη χαρά και την τιμή να φιλοξενούμε τον Ανέστη Χαϊτίδη, ένα τοτέμ στα ηνικά πράγματα της πόλης. Ο Ανέστης έχει ένα πολύ ιδιάζον στοιχείο. Είναι, αν όχι ο μοναδικός, τουλάχιστον από τους ελάχιστους ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν εις βάθος και στη ρίζα του το αντικείμενο, καθότι είναι ινολόγος. Καταρχήν, πέρα από τη γνώση, υπάρχει πολύ αγάπη. Αυτό προσπαθούμε να περνάμε και στον κόσμο που θα έρθει εδώ, αλλά και σε όλο το φάσμα της πόλης αλλά και της αγοράς του κρασιού. Δηλαδή προσπαθούμε να έχουμε σχέση
καλή με τον εινοποιό από το αμπέλι και πάμε μέχρι και στο τραπέζι είτε του πελάτη μας είτε του εστιατορίου. Έχεις ολόκληρο το πακέτο. Έτσι. Κάνουμε και consulting, έτσι, να φανταστώ κάτι τέτοιο. Έτσι. Δηλαδή, στην πραγματικότητα, ο πελάτης φεύγει πλήρως ευχαριστημένος. Satisfaction guarantee. Κοίταξε, τώρα που είναι γιορτές, κάνουμε τα δώρα, επιχειρηματικά δώρα, ιδιωτικά δώρα. Ωστόσο, όλο τον υπόλοιπο χρόνο, η κύρια μας ασχολία είναι να αντιπροσωπεύουμε μικρούς Έλληνες εινοποιούς κατά βάση, αν και έχουμε κάποιες εισαγωγές, αλλά η βάση μας είναι Έλληνες μικρή παραγωγή. Από όσο γνωρίζω, δραστηριοποιείστε και στο εξωτερικό, έτσι δεν είναι? Υπάρχουν και άλλα wine house. Καταφέραμε εδώ και κάποια χρόνια τέλος πάντων να έχουμε μια παρουσία στη Γερμανία σημαντική, που αντιπροσωπεύουμε όντως κάποια υπέροχα εινοποιεία, και υπάρχει και μια συνεργασία, ένα wine house στην Ελβετία που κάνει περίπου την ίδια δουλειά. Ένας από τους παραγωγούς μας και από τους πιο αγαπημένους, μπορώ να πω, είναι και ο Μοσχόπολης. Θα ήθελα να πάμε στο εστιατόριο του συνεταίρου μου, του Νίκου του Νιφούδη, στο Tiffany's 1905, και εκεί να κάνουμε κάποια matchings με τα υπέροχα φαγάκια που θα βρούμε εκεί. Μου ακούγεται τέλειο. Ταχαίως μετάβαση στο ιστορικό Tiffany's 1905, όπου 500 και πλέον ετικέτες μας περίμεναν και άλλες 50 σε ποτήρι, αλλά εμείς ξέραμε τι θα δοκιμάσουμε. Με όνομα βαρύ ιστορία. Tiffany's 1905. Ήρθε να ανασκαλέψει μνήμες, ήρθε να φέρει ρίγη συγκίνησης, ήρθε να ταράξει τα νερά. Μια αγροτική κουζίνα, εμπνευσμένη, με μια αστική ματιά, εκτελεσμένη με πάθος και μεράκι. Τι έφερες, Θοδωρή? Έφερα 2 κρασιά από την προσωπική μου κάβα. Ναι. Είναι βέβαια 2 κρασιά του εινοποιού, αλλά είναι η χρονιά του 2019. Τι είναι το πρώτο κρασί? Λοιπόν, το πρώτο είναι η κόκκινη αιώρα μας. Είναι ένα blend μαυροτράγανο, ξινόμαυρο και σειρά, το οποίο μένει για 5 μήνες σε πιθάρι. Εδώ δηλαδή αυτό δεν βλέπει ξύλο, η ορίμανση γίνεται σε πιθάρια, σε παραδοσιακά αρκτικά πιθάρια. Και το δεύτερο είναι το Pinot Noir μας, το Μοσχόπολης 24, που είναι από ένα μπελόνα στην Να τα πάλι τα νούμερα, το 24 είναι αυτό που φαντάζομαι πλέον, έτσι. Σωστά. 24 μήνες παραμονή σε πολύ χρησιμοποιημένα παλιά βαρύλια ξύλινα, 225 και 500 λίτρων, 24 μήνες όπως είπαμε, και έχει και μια τσακπινιά από ασύρτ. Ξέρεις τι γίνεται, μου αρέσει πολύ να δούμε τι πάει, τι θα τα αφήσουμε έτσι ελεύθερο, να φύγει έτσι όλη η κατάσταση και να δούμε τι πάει με τι και τι δεν πάει ενδεχομένως. Θα υπάρχει και αυτή η περίπτωση ενδεχομένως, ότι κάτι δεν κολλάει τόσο καλά. Αλλά να αρχίσουμε με το, φαντάζομαι, με την ώρα. Λοιπόν, τι έχουμε εδώ? Να κάνουμε ένα εισηγία. Ένα εισηγία. Εισηγία, παιδιά. Oh yeah. Ωραιότατο και σε φοβερή φόρμα και σε εξαιρετικό παράθυρο ποσιμότητας, θα λέγα. Δηλαδή, to the point, πώς λέμε και στο χωριό. Λοιπόν, με τι θα τα συνδυάσουμε αυτά ή μάλλον με τι θα επιχειρήσουμε να τα συνδυάσουμε? Τα πιάτα που επιλέξαμε είναι μια τριλογία από σούβλες, κοντοσούβλι, χοιρινό, κοτόπουλο και κοκορέτσι. Μια κοπή τρίπλοϊν, έτσι ζουμερή και νοστιμότατη. Το αρνάκι το τσιγαριαστό, σαλάτα με τσιγαριαστά χόρτα, ντομάτα, κροτουλάκους και πίκλες φράουλας. Το παρελθόν εδώ με τις πατάτες κομπλέ, με το ζουμάκι από το μοσχαράκι και φυσικά τα σουτζουκάκια προβατίνας με την έντονη σάλτσα αυτή του κίμινου που μας άρεσε πολύ με το Pinot Noir. Τα καλά είναι ότι πάει πάρα πολύ. Okay, εγώ θα μείνω στο αρνάκι, παιδιά. Σε σχέση με αυτό. Ναι, το αρνάκι κόλλησε πολύ ωραία. Κόλλησε εξαιρετικά έκτακτα
Εδώ είναι οι πατάτες κομπλέ. Ένα από τα λίγα πιάτα που διατηρήθηκαν από το παλιό Tiffany, που είναι στην ουσία πατάτες, φουρνιστές. Φουρνιστές και τηγανιτές. Στο τέλος, Και με ζωμό από μοσχάρι. μοσχαράκι. Παιδιά, ό,τι έχω δοκιμάσει το αρνάκι είναι το πιο top. Ναι, για το συγκεκριμένο στο κρασί τέριασμα. συμφωνώ και εγώ. Έχει πάρει μια υπέροχη οξυδωτική, έτσι, πολύ ελαφρύ αλδεδική γραμμή, έτσι δεν είναι, Θοδωρή? Που πάει πάρα πολύ με τα όξινα στοιχεία από το αρνάκι. Ήρθε η ώρα του πινό. Πάρα πολύ ωραίο. Ένα υψομετρικό πινό, έτσι. Από τα... Στα 1000 μέτρα. Στα 1000 μέτρα. Του 19. Είναι 19, ναι. Κλέβεις, αλλά θα το ανεχτώ πάλι. Μπράβο στο team και στο Μπαρμπαγιώργο πάντα. Εννοείται. Μπράβο. Γεια σας, παιδιά. Αυτό τι είναι? Σουτζουκάκια προβατίνας. Σουκάκια προβατίνα. Oui. Κάικα. Κάικα. Λοιπόν, να πάρω, μπορώ, Πάρε, ναι. Πάρα πολύ καλό ταιριάσμα. Λες και περίμενε το συγκεκριμένο πιάτο το Pinot Noir να οριμάσει. Τρέχουσα χρονιά ποια είναι, Θοδωρή? 2021. Λοιπόν, είναι πάρα πολύ ωραίο και το πιάτο, αλλά και το matching που λέμε στα χωριά μας. Οι φαντασιακές προβολές του παρελθόντος μετουσιώθηκαν σε κάτι πάρα πολύ φρέσκο. Ο Νίκος Νιφούδης, ένας άνθρωπος πάρα πολύ δραστήριος, μα πάρα πολύ δραστήριος, κατάφερε να φέρει το παρελθόν στο παρόν και το Tiffany's να γίνει ένας γαστρονομικός προορισμός που θα συγκινήσει τους παλιούς Θεσσαλονικής. Αλλά δεν είναι μόνο οι παλαιοί Θεσσαλονικής που θα συγκινηθούν. Νομίζω ότι θα συγκινήσει πάρα πολύ κόσμο από όποια μεριά της Ελλάδος και γιατί όχι απανταχού του κόσμου να έρθει σε αυτόν τον τόπο εδώ πέρα για να δοκιμάσει το παλιό μαζί με το νέο. Η σημερινή γαστρονομική τριλογία της Θεσσαλονίκης ήταν άκρως επικοδομητική. Ραντεβού την ερχόμενη Κυριακή στο εινοποιείο και αποσταγματοποιείο της οικογένειας Κατσάρου. Μέχρι τότε να πίνετε κρασί με μέτρο και να απολαμβάνετε τη ζωή. Επικοινωνήστε με την εκπομπή στο τηλέφωνο 231 231 5202 ή στο email production@van4k.tv, επίσης στα social media της εκπομπής. Η εκπομπή ήταν μια προσφορά από το Μοσκόπολης Winery.